Ένα σεισμικό γεγονός μεγέθους 7,0 μόλις συγκλώνησε τα νότια νησιά Σέτλαντ, μόλις έξω από τις ακτές της Ανταρκτικής Χερσονήσου. Σχεδόν κανείς δεν ζει εκεί. Δεν υπάρχουν πόλεις. Ουδεμία πολιτική υποδομή. Αλλά αυτό είναι ακριβώς το είδος του γεγονότος που τραβάει την προσοχή των σεισμολόγων σε όλο τον κόσμο, λόγω του πού συνέβη και τι μας λέει για το τι κινείται κάτω από τον πάγο. Ο σεισμός ήταν ρηχός, περίπου 17 χιλιόμετρα βαθιά. Αυτό είναι κρίσιμο. Οι ρηχοί σεισμοί συγκεντρώνουν την ενέργειά τους κοντά στην επιφάνεια, που σημαίνει δυνατότερο τοπικό τρέμουλο, μεγαλύτερη πιθανότητα displacement του βυθού και πιο έντονα αποτελέσματα στο επίκεντρο. Σε μια περιοχή ήδη ορισμένη από ρηγματώσεις και επικαλυπτόμενα τεκτονικά όρια, μια τέτοια απελευθέρωση μεγέθους απαιτεί στενή προσοχή. Σε αυτό το βίντεο, θα δούμε γιατί αυτή η τοποθεσία έχει σημασία, τι είδους σύστημα ρηγμάτων δημιούργησε αυτόν τον σεισμό, τι αποκαλύπτουν νέοι χάρτες για την κρυμμένη Ήπειρο που είναι θαμμένη κάτω από τον πάγο και τι όλα αυτά σηματοδοτούν για ένα από τα πιο γεωλογικά πολύπλοκα όρια πλάκων στον πλανήτη. Γιατί αυτή η τοποθεσία είναι γεωλογικά σημαντική. Οι νότιες νησίδες Σέτλαντ βρίσκονται ανάμεσα στην Ανταρκτική Χερσόνησο και τη θάλασσα της Σκωτίας, διανύοντας ένα όριο πλάκας, όπου η σκοτσική πλάκα αλληλεπιδρά με την ανταρκτική πλάκα. Δεν είναι μια απλή, καθαρή γραμμή ρηγμάτων. Είναι μια ζώνη όπου ο φλοιός τραβιέται απάρτ, μετατοπίζεται πλάγια και συμπιέζεται ταυτόχρονα σε διαφορετικά σημεία. Το ευρύτερο όριο είναι κυρίως διαδοχικό, κυριαρχείται από πλάγια. Πλάγια κίνηση πλάκων, αλλά κοντά στην περιοχή των νότιων νησιών Σέτλαντ, η εικόνα γίνεται πιο περίπλοκη. Υπάρχει ένας παλιός υποθαλάσσιος τάφρος υποβιβασμού. Υπάρχει ενεργή εκτινόμενη παραμόρφωση στη στενή διόρυγα Μπράνσφιλντ, το στενό νερό που περνά ανάμεσα στα νησιά και την Χερσόνησο. Και υπάρχει ηφαιστειακή και μαγνητική δραστηριότητα σε ορισμένα τμήματα του συστήματος. Αυτός ο συνδυασμός τεκτονικών διαδικασιών, παλιός υποβιβασμός, σύγχρονη κίνηση κατά μήκος ρηγμάτων, τοπική ρηγμάτωση και ηφαιστειακή επιρροή, καθιστά την περιοχή των νότιων νησιών Σέτλαντ μία από τις πιο δομικά πολύπλοκες ζώνες όρια πλάκων στη γη. Ένας μεμονωμένος μεγάλος σεισμός εδώ δεν προέρχεται από ένα απλό ρήγμα. Προέρχεται από ένα σύστημα αλληλεπιδρόντων ρηγμάτων, καθένα με τη δική του γεωμετρία και ιστορία στρες. Το ερώτημα του τσουνάμι. Ένας ρηχός σεισμός μεγέθους 7,0 κάτω από τον ωκεανό άμεσα εγείρει το ερώτημα του δυναμικού τσουνάμι. Η απάντηση εξαρτάται από το μηχανισμό του ρήγματος. Η πλάγια κίνηση γενικά είναι λιγότερο αποτελεσματική στην παραγωγή καταστροφικών τσουνάμι από την όθηση, όπου μία πλάκα σπρώχνεται κάτω από μία άλλη και ο βυθός κινείται κάθετα. Οι κλασικοί σεισμοί υποβιβασμού μεγάλης κλίμακας, όπως το γεγονός το Χόκου το 2011 στην Ιαπωνία, προκαλούν τεράστιες μετατοπίσεις νερού ακριβώς επειδή η ρηγματική διάσπαση οθεί τον πυθμένα του ωκεανού προς τα πάνω. Το όριο της περιοχής των νότιων νησιών Σέτλαντ είναι κυρίως strike slip, που μειώνει τον κίνδυνο τσουνάμι σε σύγκριση με μια καθαρή ζώνη υποβιβασμού, αλλά αυτή η περιοχή δεν είναι μόνο strike slip. Η παλιά τάφρο Σέτλαντ και το εκτινόμενο σύστημα Μπράνσφιλντ προσθέτουν μία κάθετη συνιστόσα σε ορισμένα ρήγματα στην περιοχή. Μέχρι να δημοσιευθεί ένας επανεξετασμένος μηχανισμός εστίασης που να επιβεβαιώνει την ακριβή γεωμετρία του ρήγματος και την κατεύθυνση της ολίσθησης, ο κίνδυνος τσουνάμι δεν μπορεί να αποκλειστεί πλήρως. Οι αρχικές παρακολουθήσεις δεν έχουν δείξει σημαντική δραστηριότητα κυμάτων. Δεδομένης της απομακρυσμένης τοποθεσίας και της πιθανής κυρίως πλάγιας κίνησης, η πιθανότητα μεγάλου τσουνάμι από αυτό το συγκεκριμένο γεγονός είναι χαμηλή. Αλλά η πολυπλοκότητα του τεκτονικού περιβάλλοντος σημαίνει ότι οι τυπικές υποθέσεις σχετικά με το τι παράγει ή δεν παράγει σεισμός μεγέθους 7,0 πρέπει να ελεγχθούν με βάση τα πραγματικά δεδομένα και όχι μόνο το μέγεθος. Αυτή η περιοχή δεν κοιμάται. Το σύστημα νότια νησιά Σέτλαντ, Μπράνσφιλντ, έχει μια καλά τεκμηριωμένη ιστορία σεισμικής αναταραχής. Χάρτες ιστορικής σεισμικότητας δείχνουν πυκνή συσσωμάτωση παλαιότερων γεγονότων σε όλη την περιοχή. Μεταξύ 2020 και 2021, μια εξαιρετική συρροή σεισμών χτύπησε την περιοχή, συνδεδεμένη με παραμόρφωση κοντά στον ηφαίστειο Όρκα και δομές εντός της λεκάνης Μπράνσφιλντ. Αυτή η συρροή δεν ήταν τυχαία δραστηριότητα τρέμουλου. Συνδεόταν με μαγνητική έγχυση, λιωμένη πέτρα που οθείται προς τα πάνω μέσω του φλοιού, προκαλώντας τάση και ρογμές στον περιβάλλοντα βράχο καθώς κινείται. Τα νησιά Σέτλαντ φιλοξενούν ηφαιστειακά συστήματα και οι παλαιότερες συρροές στην ευρύτερη ζώνη ορίου έχουν άμεση σχέση με υποθαλάσσιες μαγνητικές διαδικασίες. Αυτό δεν σημαίνει ότι ο τωρινός σεισμός μεγέθους 7,0 είναι ηφαιστειακής προέλευσης.
Ένας μεγάλος τεκτονικός σεισμός δεν αποτελεί ένδειξη επερχόμενης έκρηξης. Αυτή η εκτίμηση απαιτεί ξεχωριστές ενδείξεις. Ηφαιστειακό τρέμουλο σε σεισμογράφους, επιφανειακές παραμορφώσεις με GPS ή δορυφορικό ραντάρ, αλλαγές στις εκπομπές αερίων ή ένα μοτίβο συρροής που να συγκεντρώνεται συγκεκριμένα κάτω από ένα ηφαιστειακό κέντρο. Κανένα από αυτά τα σήματα δεν έχει αναφερθεί μέχρι στιγμής σε σχέση με αυτό το γεγονός. Η πιο ισχυρή εκτίμηση είναι ότι πρόκειται για μια μεγάλη τεκτονική απελευθέρωση κατά μήκος ενός από τα ρήγματα του συστήματος ορίων Σκότσια-Αντάρτικ, σημαντική αλλά συνεπής με τον τύπο δραστηριότητας που η περιοχή αυτή πάντα παρήγαγε. Κάθε κυματοειδής διακύμανση, κάθε ελαφρά μεταβολή στην ταχύτητα ροής μεταφέρει πληροφορίες για το έδαφος από κάτω, όπως ένα σεντόνι που καλύπτει έπιπλα αποκαλύπτει τα σχήματα από κάτω. Αυτό που βρήκαν ήταν πολύ πιο πολύπλοκο από τι περίμενε κανείς. Θαμμένο κάτω από κατά μέσο όρο 2 χιλιόμετρα πάγου, το χάρτης αποκαλύπτει ορεινές κορυφογραμμές, πάνω από 30.000 ορεινές κοιλάδες, τεράστια οροπέδια και ένα κανάλι μήκους περίπου 400 χιλιόμετρων που διασχίζει το υποθαλάσσιο λεκανοπέδιο Μοντ. Στην Ανατολική Ανταρκτική, συστήματα φαραγγιών κατεβαίνουν έως και 3.500 μέτρα κάτω από το επίπεδο της θάλασσας. Πολλά από αυτά τα χαρακτηριστικά ήταν εντελώς άγνωστα πριν από αυτή τη μελέτη. Ένα μεγάλο μέρος αυτού του κρυφού τοπίου χρονολογείται πάνω από 34 εκατομμύρια χρόνια πίσω, σε μια εποχή που η Ανταρκτική είχε εύκρατο κλίμα και καθόλου πάγο. Ένα παγκόσμιο γεγονός ψύχους που προκλήθηκε από την πτώση των συγκεντρώσεων CO2 στην ατμόσφαιρα πυροδότησε το σχηματισμό της παγοθίελας, η οποία τελικά κάλυψε σχεδόν ολόκληρη την Ήπειρο. Αυτό που απομένει από κάτω είναι ουσιαστικά μια γεωλογική κάψουλα χρόνου, ένα αρχαίο τοπίο διατηρημένο κάτω από μίλια παγωμένου νερού. Η ανακάλυψη έχει σημασία πέρα από τη γεωλογία. Το σχήμα του πετρώματος από κάτω καθορίζει άμεσα πόσο γρήγορα οι γίγαντες παγετώνων κυλούν προς τον ωκεανό. Οι κοιλάδες διοχετεύουν τον πάγο και τον επιταχύνουν. Οι κορυφογραμμές τον επιβραδύνουν και λειτουργούν ως φυσικά εμπόδια. Χωρίς να γνωρίζουμε πού βρίσκονται αυτά τα χαρακτηριστικά, τα κλιματικά μοντέλα μπορούν μόνο να προσεγγίσουν το πώς θα αντιδράσει η παγοθήκη στον θερμότερο καιρό. Με αυτόν τον νέο χάρτη, οι ερευνητές μπορούν να εντοπίσουν ποιες περιοχές της παγοθήκης είναι πιο ευάλωτες στην ταχύτερη απώλεια και να βελτιώσουν τις προβλέψεις για την άνοδο της στάθμης της θάλασσας. Αν όλη η παγοθήκη της Ανταρκτικής λιώσει, οι παγκόσμιες στάθμες θα ανέλθουν περίπου 58 μέτρα. Αυτό δεν είναι ένα ρεαλιστικό σενάριο κοντινού μέλλοντος, αλλά η μελέτη υπογραμμίζει μια πιο άμεση ανησυχία. Ακόμη και μικρές αυξήσεις στην απώλεια πάγου, καθοδηγούμενες από το κρυφό τοπίο που τώρα χαρτογραφείται για πρώτη φορά, θα ήταν αρκετές για να απειλήσουν τις παράκτιες περιοχές σε όλο τον κόσμο. Το πετρώδες υπόβαθρο καθορίζει πού ο πάγος είναι πιο ισχυρός και πού πιο εύθραυστος. Και τώρα, για πρώτη φορά, μπορούμε πραγματικά να δούμε αυτή τη διαφορά με λεπτομέρεια. Έτσι, όταν μια σεισμική δόνηση μεγέθους 7,0 δονεί τα νότια νησιά Σέτλαντ, δεν δονεί άδειο πάγο. Δονεί το άκρο μιας υπήρου με ορεινές οροσειρές. Οι βαθιές κοιλάδες και τεράστια κανάλια κρυμμένα κάτω από την επιφάνειά της. Μια ήπειρο που τώρα αρχίζουμε μόνο να βλέπουμε καθαρά για πρώτη φορά. Τι να παρακολουθήσουμε στη συνέχεια, ένα ρηχό σεισμικό γεγονός μεγέθους 7,0 θα προκαλέσει μετασεισμούς. Μερικοί από αυτούς θα είναι ισχυροί, ενδεχομένως μεγέθους 5 ή μεγαλύτεροι και μπορούν να συνεχιστούν για εβδομάδες ή μήνες. Οι υπηρεσίες παρακολούθησης θα παρακολουθούν στενά τη σειρά. Το βασικό δεδομένο που εξακολουθεί να λείπει είναι η λύση του μηχανισμού εστίασης, η ανάλυση που αποκαλύπτει την ακριβή προσανατολισμό του ρήγματος και την κατεύθυνση της ολίσθησης. Αν επιβεβαιώσει κυρίως οριζόντια κίνηση, το γεγονός ταιριάζει αρμονικά με το τοπικό μοτίβο της πλακοπλάγιας κίνησης. Αν δείξει σημαντικό κατακόρυφο ή κατακόρυφη ρήγμα, οι επιπτώσεις στην κίνηση του βυθού και η ευρύτερη εικόνα της τάσης αλλάζουν. Επιπλέον, οποιασδήποτε αναφορές από ερευνητικά σταθμούς στην Ανταρκτική σχετικά με την τοπική ένταση των δονήσεων, ζημιές στις υποδομές, αστάθεια στις πλαγιές των παγετώνων ή ασυνήθιστη δραστηριότητα κυμάτων θα βοηθήσουν στον καθορισμό του πραγματικού αντίκτυπου αυτού του γεγονότος. Σε μια τόσο απομακρυσμένη περιοχή χρειάζεται χρόνος για επιβεβαιώσεις. Το USGS έχει αναφέρει το γεγονός μεταξύ μεγέθους 6,6 και 7,0. Άλλες δίκτυα παρακολούθησης το κατατάσσουν στο 7,0.
Η τελική εκτίμηση μεγέθους συνήθως σταθεροποιείται μέσα σε ώρες ή ημέρες, καθώς επεξεργάζονται περισσότερα σεισμογραφικά δεδομένα. Αυτό που είναι ήδη σαφές είναι ότι πρόκειται για έναν μεγάλο σεισμό σε μια ενεργή, πολύπλοκη ζώνη ρηγμάτων. Η διασταύρωση South Shetland Scotia Antarctic είναι μια από τις πιο τεκτονικά περίπλοκες περιοχές του πλανήτη και μόλις μας υπενθύμησε ότι οι δυνάμεις κάτω από τον πάγο είναι κάθε άλλο παρά αδρανείς. Ένας σεισμός μεγέθους 7,0 μόλις συγκλώνησε μία από τις πιο απομακρυσμένες ζώνες ρηγμάτων στη Γη, αλλά 3 πιο πυκνοκατοικημένες ζώνες ρηγμάτων στην Βόρεια Αμερική σιωπηλά ετοιμάζονται για το αναπόφευκτο ρήγμα τους. Η ερώτηση είναι, ποια θα ενεργοποιηθεί πρώτη? Παρακολουθήστε το Σαν Ανδρέας εναντίον Κασκάντια εναντίον Νιου Μαντρίτ. Ποιος Mega Quake θα χτυπήσει πρώτος, για να μάθετε.